Μάλιστα. Πάμε και Έχει και ένα ωραίο βιντεάκι στο επίσης, βιντεάκι την επέμβαση τώρα. Μπορούμε να δούμε ένα τρίτο βίντεο. Έχει εξελιχθεί πολύ και η μέθοδος. Ναι, Μπορούμε να δούμε το τρίτο βίντεο. Ναι. Δείχνουμε εδώ ένα βίντεο. Να το, με το αυγό που μας είπατε πριν. Είναι ένα πολύ εξειδικευμένο μηχάνημα, το οποίο έχει έρθει στην Ελλάδα μόλις 1,5 μήνα που το έχουμε φέρει. Ναι. Λέγεται πιεζοτόμος και εδώ βλέπουμε, είναι πραγματικά εντυπωσιακές εικόνες. Τι κάνει ακριβώς αυτό? Αυτό το μηχάνημα, το οποίο το έχουμε πάρει και από έναν εκλεκτό συνάδελφο, τον κύριο Γκοξέλ, εδώ βλέπουμε ότι αυτό το μηχάνημα έχει τη δυνατότητα ακόμα και σε ένα αυγό το οποίο είναι ένα αυγό το οποίο δεν είναι βρασμένο. Υπολογίστε ότι τρώει το εξωτερικό κομμάτι και βλέπουμε στο τέλος θα φανεί ακόμη περισσότερο. Το κέλυφος πάντως δεν σπάει. Το κέλυφος δεν σπάει καθόλου και φτάνουμε και δεν πειράζει τα μαλακά αμόρια. Δηλαδή είναι σκληρό το μηχάνημα απέναντι στα οστά και όχι στα μαλακά αμόρια. Οπότε γιατί το χρησιμοποιείτε αυτό, γιατί το χρησιμοποιείτε? Το χρησιμοποιούμε για δύο λόγους. Εδώ φαίνεται πραγματικά εντυπωσιακά ότι έχει πάρθει το εξωτερικό και το εσωτερικό είναι διαυγές. Έχετε ξύσει δηλαδή. Έχει ξύνει και μπορεί να κόψει ό,τι οστό θέλουμε. Χωρίς να σπάσει όμως. Χωρίς να σπάσει το εσωτερικό. Μάλιστα. Εδώ πώς το χρησιμοποιούμε αυτό? Θέλουμε, ας πούμε, έχουμε δύο χρήσεις στην πράξη. Η μία χρήση είναι έχουμε κάποιον ο οποίος ναι μεν έχει πολύ ανοιχτή μύτη, έχει αρκετά χοντρή μύτη ας το πούμε, αλλά παράλληλα έχει και τη γενικότερη μορφολογία ότι έχει χοντρά οστά. Σε αυτούς τους ανθρώπους παλαιότερα αυτό που κάναμε είναι, εκτός από μια καμπουρίτσα για παράδειγμα που θέλαμε να την κατεβάσουμε, έπρεπε να σπάσουμε τη μύτη εδώ και πώς είναι ανοιχτή να τη φέρουμε προς τα μέσα για να λεπτύνει. Ναι. Ωραία. Αυτό που μας δίνει το μηχάνημα τη δυνατότητα είναι να πάρουμε το οστό το ίδιο, κάνουμε μια γλυπτική του οστού. Γλυπτική γίνεται ουσιαστικά. Με το παλαιότερο, ουσιαστικά με την παλαιότερη φαρέτρα που είχαμε, δεν μπορούσαμε να το κάνουμε. Μάλιστα. Αυτό μπορούμε λοιπόν σε ένα μεγάλο ποσοστό να ελαττώσουμε το μέγεθος, τον όγκο, χωρίς καν να ανοίξουμε καθόλου προς το εσωτερικό της μύτης, χωρίς οστεοτομίες. Αυτό λέγεται... Έτσι γλιτώνει και ο ασθενής από μεταγχειρητικές καταστάσεις, από πόνους κτλ. Πόνο γενικά, άμα γίνει σωστά η ειρηνοπλαστική δεν έχουμε, αλλά γενικά έχουμε λιγότερο είδημα, λιγότερα αιματώματα, πολύ απαλή μεταχειρητική περίοδο και αυτό λέγεται, αν φτάσουμε στο σημείο να μην έχουμε καθόλου οστεοτομίες, λέγεται diamond rhinoplasty, επειδή τα ακροφύσια είναι με διαμαντάκι. Ναι. Επίσης μπορούμε να κατεβάσουμε και τον ύβο, πάλι χωρίς οστεοτόμους ή ράσπες και γενικότερα είναι πλήρως ελεγχόμενο το χειρουργείο. Μάλιστα. Έχουμε πόσο διαρκεί μια τέτοια παρέμβαση? Ένας ύβος ακόμα και μεγάλος περίπου χρειάζεται γύρω στη 1 ώρα και 20 λεπτά. Συνήθως όμως ο ασθενής δεν θέλει μόνο μια καμπούριτσα, δεν είναι μόνο αυτό. Όταν παρέμβουμε και στο κάτω μέρος της μύτης, μπορούμε να φτάσουμε 2-2,5-3 ώρες. Ολική νάρκωση, έτσι, ολική νάρκωση. Δεν έχουμε κάποιο λόγο να μην κάνουμε ολική, είναι πολύ πιο άνετο για τον ασθενή. Πάντως σίγουρα με αυτή την εξέλιξη είναι σημαντικό ότι αυτό που λέτε ότι μετά μεταγχειρητικά είναι πολύ πιο ήπια όλη η παρέμβαση και η πορεία. Γιατί πολλοί το φοβούνται αυτό, δηλαδή αυτή την εικόνα ότι θα πονάω, ότι θα είμαι έτσι, ότι θα έχω... Και τα σπασίματα, δεν θέλει ο κόσμος πολλές φορές... Ναι, μόνο που ακούει τη λέξη ότι θα σπάσω το κόκαλο. Θα μου σπάσουν τα κόκαλα με αυτή τη μέθοδο. Ένα σημαντικό ποσοστό, όχι όλοι οι ασθενείς, ένα σημαντικό ποσοστό των ασθενών δεν χρειάζεται να του κάνουμε κάτι άλλο. Λεπταίνουμε απλώς το χοντρό. Μα έτσι που μας είπατε με τη μέθοδο αυτή που είδαμε τώρα, επειδή χρησιμοποιείται μέχρι τώρα το σπάσιμο. Ναι, αποκλειστικά. Μα τώρα εδώ με αυτή τη μέθοδο είναι πολύ διαφορετικά τα πράγματα, δεν συζητάμε τώρα πλέον γι' αυτό. Και επίσης έχει ένα-δύο πολύ σημαντικά άλλα πλεονεκτήματα η μέθοδος. Πρώτον, ότι σε σπασμένα και κινητά οστά μπορούμε να παρεύουμε, που όλοι οι γιατροί που χειρουργούν μύτη το ξέρουν ότι υπάρχει πρόβλημα. Δηλαδή κάποιος ο οποίος χτύπησε χθες και έσπασε η μύτη του, δεν μπορείς να του κάνεις όλα όσα θέλεις με τον κλασικό τρόπο. Το πρόβλημα με τη μύτη είναι επειδή είναι πολύ στενή η μύτη, δεν μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε με καλά αποτελέσματα. Τα τελευταία περίπου 3-4 χρόνια μια πολύ μεγάλη ομάδα παγκοσμίου βεληνικούς χειρουργών το εφαρμόζει
με πρώτο τον κύριο Ολιβιέ Ζερμπό στο εξωτερικό και τον Μίλος Κοβάσεβιτς από τη Γερμανία. Οπότε έχουν δει από εκεί πέρα, έχουν προφανώς πρέπει κάποιος να έχουμε ένα λεπτό ακόμα. Υπάρχει και άλλο βίντεο. Τέταρτο βίντεο μπορούμε να το ρίξουμε τώρα γιατί έχουμε μόνο ένα λεπτό. Για να μας πει ο γιατρός τι ακριβώς είναι. Απεικόνιση απλή του συστήματος. Αυτό είναι. Εδώ υπάρχουν το μονό και το διπλό. Μάλιστα. Εδώ είναι αυτό το οποίο χρησιμοποιούμε, βάζουμε το χέρι μας και ουσιαστικά και στην άκρη μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να κάνουμε την οποιαδήποτε γλυκτική. Αυτό τελείωσε, εντάξει, αγαπητοί φίλοι. Βλέπουμε το βίντεο, να δούμε λίγο το βίντεο εδώ. Μισό λεπτάκι. Μπορούμε να πάρουμε κάποια ελάχιστα δευτερόλεπτα, δεν είναι πολύ. Εδώ βλέπουμε τη μύτη, το χόνδρινο κομμάτι είναι κάτω και αυτό που είναι το στέινο, το οποίο το παίρνουμε, παλιά το πέραμε με τις ράσπες. Τώρα κάνουμε ό,τι θέλουμε μόνο και μόνο με το ακροφύσιο, το ειδικό τύπο. Το σμιλεύουμε. Το σμιλεύουμε ακριβώς. Κάνουμε γλυπτική που δεν μπορούσαμε να την κάνουμε και σε κινητά ωστά. Αυτό έχει τεράστια σημασία, ιδίως για τα revision και για τα πρόσφατα χτυπήματα. Κάποιος ο οποίος είχε την ατυχία να κάνει ένα χειρουργείο που δεν πήγε καλά. Πόσο μπορεί να σε χιλιοστά κατεβαίνετε ή μπορεί και εκατοστό? Χιλιοστό. Δεν είναι τόσο μεγάλο το. Όχι, χιλιοστό, αυτό θέλω να πω. Βεβαίως. Είναι όσο θέλετε. Ελάχιστο. Δηλαδή. Ανάλογα, αν είναι πολύ χοντρό, θα το κατεβάσουμε αρκετά. Μπορεί να κατέβει πολύ. Μπορεί να κατέβει. Εδώ, για παράδειγμα, έχει ένα τοπικό ύβο μόνο αριστερά και παίρνουμε μόνο τον τοπικό. Και αν αφήσουμε και μερικά ελάχιστα δευτερόλεπτα, θα δούμε ότι εάν δεν φτάνει αυτό, μπορούμε να προχωρήσουμε με άλλα ειδικά tip στο πλάι. Δηλαδή, εδώ πλέον το κόβει το οστό της μύτης, το ορεινικό οστό, και έχει το καλό ότι και προς το βάθος δεν πάει, δεν θα κόψει, δηλαδή δεν θα μπει μες στη μύτη. Ενώ η παλιή οστεοτόμη, αυτό εδώ δηλαδή τώρα που κάνουμε ακριβώς, πρώτον το βλέπουμε με απευθείας όραση, που παλιά δεν το κάναμε αυτό, δεν μπορούσαμε να το κάνουμε. Το δεύτερο είναι ότι και να πάμε προς τα μέσα, θα αφήσουμε όπως το τσόφλι του αυγού που βλέπαμε προηγουμένως, θα αφήσουμε το υπόλοιπο μέσα ανέπαφο. Και συμμετρικά βέβαια, Όπως θέλουμε, ακριβώς. Μπορούμε να κάνουμε ακριβώς αυτό που θέλουμε. Που παλιά, όπως και το πλαγκάκι, άμα πας να το σπάσεις λίγο και μπορεί να σου φύγει εντελώς αλλού. Ενώ έτσι το κάνουμε απευθείας με πλήρη έλεγχο. Και είναι πολύ καλά και τα αισθητικά αποτελέσματα. Γιατί παλιότερα βλέπαμε και αυτές τις φαγωμένες μύτες που ήταν έτσι ασφαλώς. Είναι εντελώς διαφορετικά. Κυρία Μοιραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και μας είπατε όλα αυτά τα σημαντικά. Έρχεται, εμείς το ανακοινώνουμε από εδώ για να ξέρει και ο κόσμος. Ευχαριστώ πολύ. Έτσι.